το πριν, το μετά. Ζωντάνεψε το πρόσωπό μου. Και ξέρω τόσο πολύ κόσμο ο οποίος ορκίζεται σε αυτήν. Και εγώ γιατί να μην την έχω δοκιμάσει ακόμα. Κυκλοφορεί σε δύο αποχρώσεις 0,1 και 0,2 και έχει 50 δείκτες SPF. Τι νομίζω δεν έχω ξαναδοκιμάσει. Και η απόχρωση που έχω εγώ είναι η 0,1. Α, νομίζω έχω κι άλλη μία. Και τη 0,2. Για να δω. Ναι, μπορεί να είμαι και στη 0,2. Το πριν, το μετά. Έχω πάθει σοκ. Γιατί Ιωάννα μου, σας ακούω να ρωτάτε? Δεν φοράω foundation. Γύρισα ένα βίντεο με προϊόντα που ήταν οι δικές σας προτάσεις και από πάνω χρησιμοποίησα αυτό το σοκ. Πρόκειται για την DD κρέμα από B-Factor και δεν μπορώ να σας περιγράψω τι δέρμα μου έχει κάνει. Δεν είναι foundation, είναι μια DD κρέμα με 50 δείκτες SPF, αρκετά ενυδατική, μπλοκάρει τη UVA και UVB ακτινοβολία και όλα αυτά σε θεωρητικό βαθμό. Τι πράγμα είναι αυτό? Απίστευτο πράγμα είναι αυτό. Τεχνολογία ρε παιδί μου. Και δεν είναι foundation, το ξαναλέω, είναι τόσο ελαφρύ, τόσο λεπτόρευστο, αρκετά καλυπτικό, αλλά παράλληλα θυμίζει επιδερμίδα. Είναι η επιδερμίδα σου, είναι σοκ.